Σήμερα θα χτυπήσουμε σε ένα τζάμι, ναι, με αυτόν και με αυτόν που δεν θέλει να δείχνει και πρέπει κάποιος προσεκτικά, και με αυτόν. Και πάμε. Αυτόν το λένε Μιχάλη. Το επίθετο σου Μιχάλης. Κατσιατιώρης. Ναι. Και τώρα πάμε. Θα χτυπήσουμε σε αυτόν. Ποιος τι πάει? Εσύ. Παιδιά, εγώ. Κοιτάξτε τι φίλους έχω. Παιδιά, αυτό το βίντεο και τα λέμε σε ένα επόμενο.